Γεια σας, παιδιά. Καλώς τα παλικάρια. Καλησπέρα, τι κάνουμε. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που επιτέλους έχουμε δύο ανθρώπους της τέχνης. Προφανώς θα μας παίξει το πιάνο. Καταλάβατε λόγω του πιάνου. Μα είναι... Όχι, είναι εντυμένοι σαν να πηγαίνουν σε μια συναυλία. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθατε. Τι θα μας παίξετε σήμερα? Πρώτα είναι το Godfather, μετά της Carmen. Α, Μπιζέ. Μάλιστα. Και μετά έχουμε επιλέξει το... Τα παιδιά του Πειραιά. Τα παιδιά του Πειραιά. Μπράβο σας. Πολύ Χατζηδάκι. ωραία. Άρα, όπως καταλάβατε, εσείς οι ακαλλιέργητοι, θα ακούσουμε ένα κομμάτι ακάτρεμα, γιατί έχουμε ένα πιάνο, θα μας παίξουν δύο κύριοι, οπότε προφανώς θα ακούσουμε ακάτρεμα. Συγγνώμη, αλλά δεν ταιριάζει με αυτό που θα πω. Είδε ο γύφτος στη γενιά του και αναγάλιασε η καρδιά του. Σε βλέπω σήμερα ενθουσιασμένη. Τέλεια. Και πραγματικά ανυπομονώ να σας ακούσω. Εγώ περισσότερο από όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά. Αρχίζουμε. Α, σκαμπό δεν έχετε φέρει σκαμπό? Χωρίς σκαμπό. Στα όρθια. Άσκαμπο. Τι κάνατε? Του φύγε του αριστερού λίγο. Τα χτύπησα. Ευγενία, δεν σε πήγε σήμερα. Ναι. Γερακίνα. Χορεύετε. Αν και το έχω ξαναδεί, έτσι στο YouTube, για να μην κοροϊδευόμαστε. Πολύ καλό και εδώ.